καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου. Κύριε Βουλευτέ, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί σοβαριανοί μας. Αισθάνομαι πολύ άσχημα που είμαστε πάλι σήμερα εδώ. Νιώθω άσχημα γιατί βάζουμε γιατί βάζουμε σε κόπο και εσάς και τους επίσημους καλεσμένους και τις εξουσίες της τοπικής, περιφερειακής και κεντρικής. Αυτό δείχνει από μόνο του ότι δυστυχώς για το θέμα της καθολής στο χωριό μας δεν γίνεται τίποτα. Τι και αν πήραμε υποσχέσεις, τι και αν ξοδέψαμε το χαρτιού σε έγγραφα προσαρμόδιων, όπως λένε κάποιοι, δυστυχώς είμαστε στο βεβαίω. Δεν οφείλει όμως σε τίποτα σήμερα να αρχίσουμε να λέμε ότι το πρόβλημα της καθολής στο χωριό έγινε το 30, το 40 και το 50. Δεν έχει καμία σημασία να λέμε τι έγινε πριν 20 χρόνια και 10 χρόνια. Ούτε να τιμήσουμε αγωνιστές, ούτε να κάνουμε μνημόσυνα. Γιατί πολύ απλά, αν είχαν γίνει κάποια πράγματα, ίσως να μην μαζευόμασταν εδώ. Σήμερα, πάλι για μια ακόμα φορά, όπως και προπέρυσι. Ούτε είμαστε εδώ σήμερα για να δικάσουμε κανέναν, ούτε να αποδώσουμε ευθύνη. Γι' αυτό είναι όλοι άλλοι υπεύθυνοι. Απαιτούμε όμως κάποιες απαντήσεις στα πολλά γιατί που μας βασανίζουν όλους από επίσημα κίνηση. Τα πολλά γιατί τα θέλουμε να ακούσουμε κάτι. Σαν ανεξάρτητος τοπικός σύμβολος, όμως στο χωριό μας θέλω να θέσω ορισμένα ερωτήματα, ζητώντας απαντήσεις. Γιατί η μελέτη που ανατέθηκε από το Δήμο Πύλης στο ΙΓΜΕ φορέα με τεχνογνωσία του αντικείμενου δεν παραλήφθηκε στον σωστό χρόνο, ώστε να αξιολογηθεί, να εκτιμηθεί και με βάση αυτή να προγραμματίσουμε και να διεκδικήσουμε έργα σωτηρίας στο χωριό μας. Διότι το ΙΓΜΕ με τη δική του επιστημονική τεχνογνωσία προχώρησε στην πρώτη φάση των αναγκαίων εργασιών από 21/8 εγκαταστάθηκε 2011 μέχρι 10/9 2011. Πραγματοποίησε ερευνητικές γεωτρήσεις και μία υδρογειώδης. Πάρθηκαν τα ευρήματα και η εκπώνηση στην αναγκαία μελέτη από το Δεκέμβριο του 2011 παραλήφθηκε μόλις προ λίγων ημερών. Μετά από δική μας παρέμβαση στις εισαγγελικές αρχές. Ειδικοί δεν είμαστε, αλλά από ό,τι καταλάβαμε από τα συμπεράσματα της μελέτης την οποία διαβάσαμε έγινε μια πάρα πολύ σοβαρή δουλειά και προτείνουμε μέτρα για τη διάσωση του χωριού. Παρόλες τις αμφισβητήσεις που δέχτηκαν οι επιστήμονες του ΙΓΜΕ από φορείς του Δήμου, γιατί από τα τέλη του 2010 και μέσα στο 2011 δεν έγινε καμία παρέμβαση. Γιατί μετά το άνοιγμα γεώτρης από το ΙΓΜΕ δεν έγινε άμεσα, πριν έρθει ο χειμώνας, η άντληση των εδάτων γεώτρης και της ασφαλής μεταφορά αυτών σε παρακείμενα ρέματα που εμείς υποδείξαμε στο Δήμο, ούτε αυτό έγινε. Ούτε άλλα μικρότερα προστατευτικά μέτρα για το σημάδι έστω και των βρόχιων νερών. Δηλαδή δεν έγινε καμία σοβαρή προσπάθεια να διασώσουμε τα σπίτια και οι κάτοικοι από μεγαλύτερη καταστροφή. Πράγμα που ζήσαμε σήμερα. Γιατί δεν υπάρχει από κανένα στόμα της επίσημης πολιτείας ξεκάθαρα ότι το ροποτό δεν σώζεται. Ή ότι θα γίνει λύμφη. Ή ότι οι νέες μεθοδικές μετακινήσεις θα μπορέσουμε ως χωριό να συνεχίσουμε να υπάρχουμε. Θέλω εδώ να τονίσω ότι η ψυχή του χωριού μας, η εκκλησία της Σκήνης της Θεοτόκου, έπαψε να χτυπά. Το προκατασκευασμένο σχολείο που πρόσφατα που το πολιτήσαμε και λειτουργήσε έμεινε μέσα στην καθολίστηση. Δεν θέλω να πω για την οικονομική ζημιά που έπαθαν οι κάτοικοι του χωριού μας. Η σημερινή μέρα αυτό που μας μοιάζει είναι τι θα γίνει για να σωθεί, ό,τι σώζει, τι θα γίνει για να μην χαθεί για πάντα ο κεντρικός πληθυσμός. Αυτό είναι και το τελευταίο μου ερώτημα. Τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Τώρα που παραλήφθηκε η μελέτη του ΙΓΜΕ, τι προτείνεται να κάνει ο Δήμος, τι θα κάνει η περιφέρεια, τι θα κάνει η κεντρική διοίκηση. Για τη σωτηρία των υπολείπων υπηρεσιών που κινδυνεύουν να χαθούν. Για την επανασύσταση του ροποτού. Για να γίνει ένα ζωντανό χωριό και να μην χαθεί από το χάρτη της Θεσσαλίας. Ειδικά της Ελλάδος έχει χαθεί ένα χωριό. Το όνομα πρέπει να το κρατήσουμε. Μέχρι σήμερα δεν υπήρξε καμία ενημέρωση από πλευράς Δήμου για το πώς εξελίσσονται τα πράγματα. Ούτε στους κατοίκους, ούτε στο τοπικό συμβούλιο. Αυτός ήταν και ο λόγος της πρωτοβουλίας που πήρε το τοπικό συμβούλιο για τη διεξαγωγή της σημερινής κοινικής συνέλευσης. Ελπίζουμε ότι σήμερα οι Ροποτιανοί θα ακούσουν κάτι σοβαρό, κάτι ουσιαστικό. Κάτι που θα τους κάνει να πιστέψουν ότι τους αντιμετωπίζουν με σοβαρότητα και όχι με απλά υποσχέσεις.
Θα μπορούσα να αναφερθώ σε πολλά ακόμη που έγιναν και δεν έγιναν στο παρελθόν, αλλά στην παρούσα φάση δεν νομίζω ότι θα βοηθήσουν σε τίποτα. Ελπίζω ότι όλοι θα σταθούν στο ύψος των περιστάσεων. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε και θερμή παράκλησή μου να μην κοροϊδευόμαστε. Έχω 4-5 χρόνια που ασχολούμαι εδώ με το χωριό μου και ένας κοροϊδεύει τον άλλον. Αυτή η κοροϊδία έχουμε ταπεινωθεί όλοι στο χωριό. Γιατί ξαναγκαστήκαμε να λέμε ψέματα εμείς στους χωριανούς που μας επιδείξαν για τα προβλήματα του χωριού. Εγώ δεν έμαθα να λέω ψέματα που δεν συνδυόμουν. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε.